Κύριε Δήμαρχε, το βίντεο που γυρίζουμε αυτή τη στιγμή δεν είναι μόνο για τους Αιγινήτες. Δεν είναι ούτε μόνο για τους Έλληνες. Είναι για ένα κοινό σε πολλές διαφορετικές χώρες. Ένα κοινό κυρίως ακτιβιστών. Έχετε δείξει στο παρελθόν ενδιαφέρον και υποστήριξη για την υπόθεση της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης και ειδικά για την ενίσχυση της Ευρώπης των πολιτών. Παρευρεθήκατε στην πρώτη εκδήλωση στην Αίγινα του Πανευρωπαϊκού Κινήματος Πολιτών DM25, το οποίο δημιουργήθηκε το 2016 από τον γνωστό στο νησί μας οικονομολόγο Γιάννη Βαρουφάκη, μαζί με τους συνεργάτες του. Αυτή την πρώτη εκδήλωση της τοπικής ομάδας του DM25 αφορούσε το ζήτημα του λεγόμενου ελληνικού χρέους. Το γεγονός της δημιουργίας αυτού του Πανευρωπαϊκού Κινήματος Πολιτών από ανθρώπους που σχετίζουν με την Αίγινα έχει σημασία και λόγω του ρόλου που έχει παίξει η Αίγινα στην ιστορία όχι μόνο της Ελλάδας, αλλά κατ' επέκταση και ολόκληρης της Ευρώπης. Μπορείτε να πείτε για την ενημέρωση του σημερινού ακροατηρίου δύο λόγια για την ιστορική σημασία του νησιού μας. Ναι, σας ευχαριστώ για το χρόνο και το χώρο που μου δίνετε να πω κάποια πράγματα. Βεβαίως είμαι ιδιαίτερα υπερήφανος γιατί ζω σε ένα ιστορικό νησί. Τα καποδιστρικά κτίρια, το κυβερνείο ορφανοτροφείο Εινάρδιο, ο Μητροπολιτικός Ναός ήταν αυτά τα σημεία που έπαιξαν σημαντικό ρόλο για τον πρώτο κυβερνήτη της Ελλάδας, τον Ιωάννη Καποδίστρια. Όπως ξέρετε, εδώ ήταν η πρώτη πρωτεύουσα της Ελλάδας, του νεότερου κράτους. Εδώ ορκίστηκε, εδώ βάλε τις πρώτες γραμμές και δρομολόγησε το Σύνταγμα και βεβαίως η ιστορία έχει καταγράψει αυτά τα μεγάλα κενά και τα πάθη, θα έλεγα, που υπάρχουν στη φυλή μας. Τον Ιωάννη Καποδίστρια δυστυχώς δεν τον άφησαν να ολοκληρώσει το πρόγραμμά του, τον δολοφόνησαν και μαζί με αυτόν τον δολοφόνησαν, πιστεύω, και κάποια μόρια που θα μπορούσε να προσθεθεί στη δημοκρατία μας, που θεωρώ ότι υπάρχει μια δημοκρατία στην Ελλάδα. Η Ελληνική Επανάσταση ήταν πανευρωπαϊκό, ήταν γεγονός πανευρωπαϊκής σημασίας. Βέβαια, έχει καταγραφεί από τους ιστορικούς ότι η Επανάσταση και όλες οι επαναστάσεις που γίνηκαν στην Ελλάδα, ιδιαίτερα αναφέρομαι το 1821 και τεύθεν, δεν ομιλώ για τον πόλεμο του 40, δεν ομιλώ για τον πόλεμο του 1921. Βεβαίως η Ελλάδα πάντα είχε πρωταρχικό ρόλο δεν ήταν ο λαός, η Ελλάδα, που απήχε λόγω του χαρακτήρα των Ελλήνων και λόγω της συναισθηματικής πως είναι αυτή και λόγω του πατριωτισμού που έχουν, δεν απήγαν από κανένα αγώνα, είτε λεγόταν παγκόσμιος αγώνας, είτε λεγόταν αγώνας σε τοπική σημασίας. Αυτό διακρίνει τους Έλληνες, ότι οι Έλληνες πολεμούν, όπως είχε πει και ο αείμνηστος ο Τζόρτζι, λέει, οι Έλληνες πολεμούν ως ήρωες. Και αυτό είναι σημαντικό. Για μας στην Αίγινα η ημερομηνία 26 Ιανουαρίου έχει ειδική σημασία. Και μπορείτε να εξηγήσετε γιατί έχει αυτή την σημασία, ειδικά εδώ στην Αίγινα, αυτή η ημερομηνία. Η 26η Ιανουαρίου έχει χαρακτηριστεί ως ημέρα τοπικής σημασίας, εγώ θα έλεγα. Αξίζει να έχει περισσότερη αναγνώριση. Πολύ μεγαλύτερη αναγνώριση από την τοπική χαρακτήρα, δηλαδή θα μπορούσε να είχε μια υπερτοπική χαρακτήρα και ιδιαίτερως αν δεν μπορούσε να γίνει μια εθνική εορτή, θα μπορούσε να ήταν μια ημέρα εθνικής, θα έλεγα, και όχι μόνο διεθνής, θα έλεγα, διεθνής ημέρα, διότι μέσα στο κομμάτι που λέγεται Καποδίστριας δεν είναι μόνο η Αίγινα. Στο ιδρυτικό συνέδριο στο Βερολίνο του Κινήματος Πολιτών DM25, ο Αυστραλός δημοσιογράφος Julian Assange, ο οποίος εκείνη την εποχή είχε ακόμα τη δυνατότητα να απευθύνεται ελεύθερα στο κοινό, μίλησε για τους κινδύνους που απειλούν την Ευρώπη. Είπε: The problem for Europe is its lack of integration, its lack of unity, its lack of coherence. The small amount of unity and coherence that Europe has now evolved out of the situation of the Second World War. It came about because of strategic and economic factors, but there was something else. There was a dream. There was a dream
for what Europe could be, more than the strategic realities, more than the economic realities. And that is a dream that Europe has lost. And that is the lack of that dream is producing the fragmentation and the inability for Europe to govern itself that we see. That collapse in the dream of Europe is something that cannot be permitted. We must fight against it because otherwise winter is coming, war is coming to Europe. The end of Europe is coming to Europe, and either we must seize the day. We must seize the day and divert Europe from the course that it is on, or else we will have to suffer through a very harsh night. Πιστεύετε ότι είναι εύστοχη και δικαιολογημένη αυτή η εκτίμηση του Julian Assange για την Ευρωπαϊκή Ένωση ή απλώς αντικατοπτρίζει τη δική του αδιεξοδική προσωπική κατάσταση αφού απειλείται με σύλληψη και απέλαση στη ΣΥΠΑ για να δικαστεί? Τι θα έλεγε, είναι δικαιολογημένη αυτή η εκτίμηση? Εγώ πιστεύοντας στα δημοκρατικά ιδεώδη που πρέπει να έχει ο καθένας μας και στην ελεύθερη τέλος πάντων σκέψη και έκφραση, θα έλεγα σε μεγάλο βαθμό ο Julian Assange ίσως απηγεί και τις δικές μου τις απόψεις. Θεωρώ προσβλητικό. Μιλώ πάντα για τη χώρα μου και δεν μιλάω πάντα γιατί η χώρα μου είναι ένα μέλος της Ευρώπης, έτσι όπως την είχαν οραματιστεί όταν πρωτοσυστάθηκε. Δυστυχώς, εγώ θα πω ότι η Ευρώπη θα ρίξω ένα μεγάλο βάρος στην Ευρώπη και θα ρίξω και ένα βάρος στην πατρίδα μου. Ίσως αυτή η ένωση των λαών, των κρατών, δεν έγινε ακριβώς όπως έπρεπε να γίνει ή με το όραμα αυτού που την ξεκίνησε. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα ότι και βιώνοντας μια τραγική κατάσταση για την Ελλάδα, πράγματι οι νύχτες δεν είναι νύχτα, οι νύχτες μας είναι πάρα πολύ μεγάλες. Ίσως θα έλεγα αυτό που λέγεται αλληλεγγύη των λαών, αυτό που λέγεται πρόγραμμα, και το πρόγραμμα εφαρμόζεται για όλους, δεν εφαρμόζεται μόνο για τον έναν, θα μπορούσε να είχε άλλα αποτελέσματα. Δυστυχώς τα αποτελέσματα δεν είναι αυτά που περιμέναμε όλοι. Ναι, μεν η Οικονομική Ένωση είναι σε ισχύ, αλλά είναι πάρα πολύ αδύναμη γιατί ακόμα δεν έχουν βρει τη ρότα το πώς μπορούν αυτοί οι λαοί να ενωθούν και να πούμε ότι αυτό αγωνιζόμαστε για τη δημοκρατία, αγωνιζόμαστε για την αλληλεγγύη των λαών. Δεν μπορεί να ξεζουμίζει δηλαδή μια φτωχή χώρα όπως είναι η Ελλάδα, με τις όποιες κακές πολιτικές έχουν εφαρμοστεί, διαχρονικά μιλάω, δεν μιλάω για την τωρινή κατάσταση, και να τις ξεζουμίζει, γιατί ο πολίτης δεν φταίει σε τίποτα, μάπα ο πολίτης δεν φταίει σε τίποτα, και θα έλεγα σε αυτό οι κρατούντες, θα έλεγα, και περιπτώσει να μην το πω κρατούντες, γιατί οι κρατούντες μπορεί να είναι όλοι, οι εκπρόσωποι των ευρωπαϊκών κρατών από κοινού πρέπει να καθίσουν και να αναθεωρήσουν πάρα πολλά. Ναι. Θα είναι καλό και για την Ελλάδα, θα είναι καλό και για τις νύχτες τις δικές μας. Έχουμε μιλήσει για τη σύμπτωση ότι 26 Ιανουαρίου είναι και εθνική εορτή της Αυστραλίας που... Ναι. Πράγμα που αμφισβητείται αυτή τη στιγμή, έχει γίνει διαμάχη γύρω από το θέμα. Δεν ξέρω κατά πόσο τέτοιες συμπτώσεις είναι κρίσιμες, αλλά απλώς νομίζω ότι είναι καλό ο κόσμος να ξέρει ότι υπάρχουν. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θεωρώ ότι η προσπάθεια που κάνετε είναι πάρα πολύ καλή και μακάρι να συνεπικουρηθεί και από άλλους, Ναι. Διότι πραγματικά θα έλεγα ότι προσφέρει πάρα πολλά και μόνο θα έλεγα η ανακοίνηση ενός προβλήματος εντός εισαγωγικών ενόχληση μπορεί να κάνει, αυτή η μικρή πίεση που μπορεί να ασκηθεί από τον καθένα μεμονωμένα και από όλους εμάς, πιστεύω θα έχει τα αποτελέσματα ώστε να ταρακουνήσουμε τα λιπρά στα νερά και να πούμε ότι επιτέλους πολλά πράγματα πρέπει να αλλάξουν. Αν μιλάμε στη μεγάλη οικογένεια των λαών, πρέπει να αλλάξουν πάρα πολλά πράγματα. Και χαίρομαι ιδιαίτερως να βρεθεί ένας ηγέτης ο οποίος θα μπορέσει να τα αλλάξει αυτά τα πράγματα. Ειλικρινά το χαίρομαι.